Πάτησα το. Δεν έκαμε τίποτα. Δεν έκαμε σαν απτήρας μου. Ο δικός μου. Α, ναι, Ο δικός μου. Ρε, ευκάλε τα, ναι, κύριε, λες, καρτέρα να είναι. Έδειξαμε τη fail την Τέο, έδειξαμε την ελαφρώς άχρηστη Τέο. Τώρα να δείξουμε τον Άστρα. Γεννέ. Φέρτε έναν απτήρας. Δεν είδες να τρεις ακριβώς. Δεν είναι ίδιος, είναι big εμένα. Είναι big. Είναι big. Small. Είναι big. Small. Είναι big. Κάμε το εσύ ρε πάνω, να δούμε να μου να κάνεις. Ρε, κάμε. Ρε, αν το κάνω καλά, και είναι πάρα πολύ καλό. Ρε. Έλα, πιο μακριά έφαινεσαι ρε. Α, μπλα. Φάνηκε η φάτσα σου. Ενώ κάμω και εγώ και φέρ' το. Ρε, εγώ μπορώ να το κάνω χωρίς το...